Ok, hi guys, Προμπρό εδώ και στο σημερινό βίντεο θα προσπαθήσουμε να βρούμε, όπως βλέπετε εδώ για δείξει λίγο, είμαστε σε δεν ξέρω τι είμαστε και θα προσπαθήσουμε να βρούμε πράγματα και να φτιάξουμε ένα game από αυτό σαν τρίξο. Ωραία, πάμε να δούμε τι μπορούμε να βρούμε. Λοιπόν guys, τίποτα ακόμη. Δεν βλέπω την τύφλα μου. Μάλλον την κατιάσαμε. Γιώργο, βρήκες τίποτα? Όχι, κάτσε να το δούμε πιο κοντά. Για δείξτε ρε Τζόρτζι. Show it to the camera. Είδατε, πάντα θα βρίσκει κάτι όταν πηγαίνει σε μέρη που δεν περιμένει κανένα. Και να δούμε άμα μπορούμε να βρούμε κάτι άλλο εδώ μέσα στα φυτά. Δεν κοιτάξω από αυτή την πλευρά, παιδικά πρώτη. Πάμε εδώ. Εδώ μέσα, ανάμεσα κάτι. Ωχ! Τι είναι αυτό? Γεια! It's the most colorful day of our life. Λίγο. Γιώργο, νομίζω ότι βρήκαμε τα πράγματα. Πάμε τώρα να κάνουμε το trickshot. Λοιπόν, guys, το trickshot μας είναι από εδώ. Και θα πάμε πολύ πίσω. Το trickshot γίνεται από εδώ. Λίγο και δεν θα βλέπεις το τέτοιο. Οπότε εδώ είμαι εγώ guys. Με τον μπαλάκι που πρέπει να το βάλει εκεί. πάμε να ξεκινήσει.